έχουν σε ό,τι αφορά το τράφικινγκ έχει ιδιαίτερη βαρύτητα και σημασία, όχι μόνο εκ της θέσεως σας, ως Ευρωβουλευτή, αλλά και γιατί ως εργαζόμενη και ως μετανάστρια στην Ελλάδα, προφανώς και ως συνδικαλίστρια, θα έχετε προφανώς αντιληφθεί από πρώτο χέρι περιπτώσεις εκμετάλλευσης εργαζομένων, έτσι δεν είναι? Το σωματείο στο οποίο συμμετείχα μέχρι την επίθεση ήταν οικιακό προσωπικό και καταριστρές. Και από εκεί φαίνεται ότι είχα συνεχόμενη επαφή με οικιακό προσωπικό και με καταριστρές. Πολλές φορές αυτές οι γυναίκες δούλευαν και στους δύο κλάδους, δηλαδή δούλευαν ένα διάστημα σαν οικιακό προσωπικό, μετά έβρισκαν δουλειά έξω, μετά ξανά έμπαιναν λόγω της κρίσης μέσα σε κάποιο σπίτι. Και έχω μεγάλη εμπειρία πραγματικά στους δύο κλάδους. Μεγαλύτερη εκμετάλλευση υφίστανται, αντιλαμβάνομαι, η εσωτερική. Η εσωτερική βέβαια, γιατί πρώτα απ' όλα εκεί δεν επιτρέπει στις περισσότερες χώρες δεν επιτρέπει να μπει έλεγχο. Δεν μπορεί να αποδείξει η γυναίκα, δεν μπορεί να υπερασπίσει τον εαυτό της με τίποτα. Δεν υπάρχει τρόπος να μπει κάποιος να κάνει έλεγχο, μόνο αν γύρω από το σπίτι κάτι παρατηρήσει. Μόνο αν κάποιος γείτονας μπορεί να κάνει δήλωση τότε. Τίποτα άλλο δεν μπορεί να κάνει. Και αυτό μπλοκάρει αυτή τη διαδικασία. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να δημιουργηθεί ένας νόμος μέσα από τους οποίους μπορεί να αναδειχνείται όλα αυτά και να ελέγχεται. Γιατί αν δεν έχει δυνατότητα έλεγχου, πολύ πιθανόν σε μεγάλο βαθμό να μην τηρείται και νομοθεσία. Τώρα, εγώ δεν θέλω να σας ανασύρω την προσωπική σας ιστορία, που είναι πολύ γνωστή. Όμως θέλω πάρα πολύ να μου αναλύσετε μια δήλωση που κάνατε αμέσως μετά την επίθεση. Είπατε ότι σε μένα το κακουφαίνεται. Αυτός, λέει, τραβάει περισσότερο από μένα, είμαι σίγουρη. Τι τραβάει, κυρία Κούνεβα, τι εννοείτε με αυτή τη δήλωση? Ο άντρας αυτός που μου έριξε το οξύ έτρεμε πάρα πολύ και φοβόταν πάρα πολύ. Εγώ όταν το κυνηγάγα να καταφέρω να το προκαλέσω να γυρίσει, να μου μιλήσει, αυτός καταλαβαίνει ότι έχει κάνει πάρα πολύ άσχημη κίνηση ανάντια σε άνθρωπο. Και αυτό βέβαια δεν το αφήσει ήσυχο, ούτε να κοιμηθεί, ούτε να ζήσει. Ήσυχος, βέβαια. Μέσα η αλήθεια, μέσα η ύπαρξη ανθρώπινη που έχουμε από τη φύση, δεν δέχεται τέτοια συμπεριφορά. Θεωρείτε δηλαδή ότι δεν το έχει μετανιώσει από την πρώτη στιγμή που έχει κάνει αυτό μου λέτε? Βεβαίως, αυτός θα έτρεμε και φοβόταν εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, εγώ αυτό λέω ότι πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τι παραδείγματα δίνουμε στην κοινωνία. Γιατί τα παραδείγματα επαναλαμβάνονται. Και αν δίνουμε καλά παραδείγματα και έχουμε καλές επανάληψεις. Αν όμως υπάρχουν κακά παραδείγματα, θα υπάρχουν και τις κακές επανάληψεις. Παρ' όλα αυτά, οι δράστες δεν έχουν τιμωρηθεί. Είναι ανεξιχνίαστη, εξακολουθεί, έτσι, η υπόθεση σας. Αυτό αποδεικνύει και τις ευθύνες των αρχών. Δεν ξέρω καν και τι στήριξη μπορεί να είχατε μετά από αυτό. Εσείς όμως στην ομιλία σας προηγουμένως είπατε και ότι υπάρχουν ευθύνες από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση για το τράφικινγκ. Βεβαίως. Όταν δεν επιτρέπεις στους μετανάστες που έρχονται από χώρες που είναι καταστραμμένες και προσπαθούν να βρουν ένας τρόπος συνέχεια στη ζωή τους και για τα παιδιά και για τον εαυτό τους και τους κρατάς στην άκρη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν τους επιτρέπεις να μπουν μέσα, να ενώσουν οικογένειες, να βρουν δουλειά, να ζήσουν ανθρώπινα, να τους κρατάς σε κέντρα κράτησης σε άκρες συνθήκες και συμπεριφορά, σαν να έχουν σκοτώσει κάποιον, τους κρατάς φυλακισμένους. Αυτό δεν είναι πολιτική. Αυτό φαίνεται αντίθετη. Ευνοεί το τράφικινγκ, λέτε. Βέβαια. Εσείς θεωρείτε ότι έχετε πέσει θέμα τράφικινγκ? Εγώ? Ναι. Ερχόμενοι ως μετανάστρια? Όχι, εγώ είχα έρθει για να κάνω χειρουργείο στο γιο μου και έχω έρθει με βίζα και όλα προγραμματισμένα να γίνει όλη τη διαδικασία. Δεν θεωρείτε ότι έπεσε θύμα? Όχι, εγώ ήρθα να κάνω χειρουργείο στο γιο μου και ήταν πάρα πολύ άρρωστο το παιδί. Δεν καταφέραμε, ο ιατρός δεν επέτρεψε να μπει στο χειρουργείο μέσα γιατί τα πέθαινε. Έπρεπε να περιμένουμε στη θεραπευτική κατάσταση. Υπάρξαν 2 χρόνια μέχρι να μπορεί να μπει. Και έτσι, εγώ αναγκάστηκα να ξεκινήσω να εργάζομαι για να είναι σε παρακολούθηση από ιατρό. Και μετά από το χειρουργείο επίσης έπρεπε να είναι σε
συνεχόμενη παρακολούθηση στα παιδιά. Παρ' όλα αυτά, είχατε συνδικαλιστεί, βέβαια, ναι. Είχατε αγωνιστεί και παρά τα όσα. Από τον πρώτο χρόνο που είχα πάει στην Ελλάδα, έψαχνα τα συνδικάτα και προσπαθούσα να είμαι χρήσιμη, γιατί εγώ είχα μια εμπειρία από τη Βουλγαρία, είχα κάποιες γνώσεις πάνω στο θέμα και είχα και αγάπη στον κόσμο και σεβασμό. Και αυτό το καταλάβανε οι γυναίκες που ήταν στο σωματείο το οποίο είχε ιδρυθεί το 1999, εγώ πήγα 2001. Ήταν πολύ πρόσφατο και είχαν ανάγκη από στήριξη και συνεργασία με άλλους ανθρώπους. Θεωρείτε ότι αυτό που σας έχει συμβεί, η επίθεση που δεχτήκατε, είναι απότοκο, είναι αποτέλεσμα της συνδικαλιστικής σας δραστηριότητας ή ήταν θέμα καθαρά ρατσιστικό? Ήταν συνδικαλιστική και τα δύο μαζί. Και τα δύο μαζί ήταν, γιατί μέσα σε 2 χρόνια υπήρχαν απειλές και προειδοποίησεις να σταματήσω να τα κάνω αυτά, γιατί θα με σκοτώσουν. Προσπάθησαν να με διώξουν από την Ελλάδα και λέγανε να πας στην πατρίδα σου να τα κάνεις αυτά. Εδώ είναι Ελλάδα, είναι Βουλγαρία, διάφορα τέτοια υπήρχαν. 2 φορές είχαν φωνάξει από την εταιρεία στην οποία δουλεύα, αστυνομία στο σώμα που δουλεύα, όλο το πάρκο που ήταν στη βάρδια της αστυνομίας. Είχαν κλείσει το σταθμό από όλες τις πλευρές, σαν να υπάρχει κάποιος που έχει σκοτώσει ανθρώπους. Και εγώ ήμουν εργαζόμενη, συνδικαλίστρια. Και τότε ο υπεύθυνος της βάρδιας έλεγε ότι δεν έχουμε τρόπο και δικαίωμα να κάνουμε καταγγελία στην κυρία. Γιατί εκείνη εργάζεται, είναι τα χαρτιά της καλά, όλα είναι νόμιμα. Εσείς έρχεστε και την ενοχλείτε. Και εκείνη μπορεί να σας κάνει μήνυση και την ενοχλείτε κατά της εργασίας της. Υπήρχαν διάφορες προσπάθειες να με γονατίσουν και εμένα και μέσα από το παιδί μου και τη μαμά μου σε αυτά τα 2 χρόνια. Η υπόθεση δεν έχει εξιχνιαστεί. Νιώθετε έστω μια δικαίωση από τον κόσμο, αν μη τι άλλο, ο οποίος θα συμπιστεύτηκε, σας εξέλεξε, είστε ευρωβουλευτής. Ναι, βεβαίως. Δίνοντας μηνύματα παράλληλα, έτσι, μέσα από αυτό. Ναι, βεβαίως. Ακόμα και από τις πρώτες μέρες που κατώτησαν στην αυλή στο νοσοκομείο και φωνάζανε Κωνσταντίνα, δεν είσαι μόνη, θα σε στηρίξουμε, είμαστε και εμείς σαν εσένα. Διάφορα ήταν μερικές φορές την ημέρα στην αυλή. Αυτό από τις πρώτες μέρες με στήριζε και ένιωτα την αγάπη. Ναι, την αγάπη του κόσμου και τη στήριξή τους. Επίσης μετά στη συνέχεια υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον από διάφορες μη κυβερνητικές οργανώσεις και απλά άνθρωποι και οικογένειες εργόντουσαν στο σπίτι και στο νοσοκομείο. Υπήρχαν προτάσεις για διάφορα που το είχαν καλό να κάνω, αλλά ακόμα δεν ήμουν σε κατάσταση. Και αυτή ήταν η πρώτη ευκαιρία που πια είμαι πολύ καλύτερα, έχω βγάλει τριχοτομή και είμαι πιο κανονικός άνθρωπος και μπορώ να αποδώσω περισσότερα από όσο τα τελευταία χρόνια μπορούσα μετά στην κοινωνία. Μετά από το 2008, έτσι. Ναι, 7 χρόνια. Τώρα νιώθετε καλύτερα? Ναι, πριν από 1 χρόνο το πολύ καλύτερα και όλοι μου λένε ότι η φωνή μου αλλάζει, δυναμώνει, η αναπνοή μου δυναμώνει. Και εγώ νιώθω αρκετά πιο δυνατή τον τελευταίο χρόνο από τότε που έβαλα τη τριχοτομή. Καλή δύναμη. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Και σε εσάς καλές δυνάμεις. Είστε καλά. Ευχαριστώ.